Η Αγία Χ. Ήταν εκείνο το φθινοπορεινό απόγευμα που η Αγία με πήρε από το χέρι και με οδήγησε στο μικρό σκοτεινό δρόμο που στην πραγματικότητα δεν υπήρχε καν. Γιατί αν υπήρχε τότε, τι ήταν αυτά τα αίματα και οι στρατιώτες που ξεπετάχτηκαν από τους γύρω δρόμους και με δέσανε σε ένα ξύλινο κρεβάτι 4 μήνες, και όταν πια με λύσανε ήταν χειμώνας, έβρεχε συνέχεια και η Αγία χάθηκε και ούτε που ξαναφάνηκε πια. Ο Ανδρέας Εμπειρίκος στον Πόρο, και να που φάνηκε ο Ανδρέας Εμπειρίκος στον Πόρο, τα δάχτυλά του κίτρινα καμένα από τα τσιγάρα να καίνε σαν κεριά γύρω γύρω στα τραπέζια, τσιγάρα πάνω στις καρέκλες, τσιγάρα παντού, κι άγρια κόκκινα ποδήλατα να περπατάνε, ωραίος σαν να τόσο Εμπειρίκος, τα μάτια του να καίνε. Πώς από τον Πόρο, Ανδρέα, εσύ πάντα πήγαινε στην Άνδρο και εσύ, Μίλτο, έπρεπε να ήσουν ασυνείδα, γιατί στον Πόρο? Και τότε έσκασε εκείνο το ωραίο, το φοβερό το γέλιο του. Πετάχτηκαν τρομαγμένα τα σπουργίτια, ένα σύννεφο σπουργίτια πέρα από το θάνατό του. Ένας κόσμος νεκρός πίνει το παγωμένο γάλα του. Βάρκες πηγαίνουν, έρχονται, φέρνουν κι άλλους νεκρούς. Μητέρες χάνουν τα παιδιά τους, παιδιά κλαίνε γιατί χάσαν τις μητέρες τους. Τέρατα χαρτοπαίζουν, ρίξε το 5, ουρλιάζει ο νεκρός δολοφόνος. Ξάφνου πάλι μιλάει, η γυρία σκατό τη χαρπούζει, ώσπου να βγάλει η κόκκινη σελήνη το μαχαίρι της και να αρχίσει να σφάζει. Πατήρ τεσφατώ ανεσπάνι, στον Ροζέ Μιλιέξ. Εδώ και 40 χρόνια ο θάνατος στέκει πλάι μου. Είναι μια σπροντιμένη κοπέλα, κάθε μέρα μου ζυμώνει το ψωμί, μαντάρει τις κάλτσες, που και που ρίχνει μια κρυφή ματιά και με κοιτάζει. Κι εγώ γράφω κόκκινους στίχους, χτίζω, γκρεμίζω πύργους στην Ισπανία και περνάνε χρόνια και χρόνια, ασπρίζουν τα μαλλιά της κοπέλας, ασπρίζουν τα μαλλιά του θανάτου. Κάθε μέρα μου ζυμώνει το ψωμί, μαντάρει τις κάλτσες κι ολορίχνει κλεφτές ματιές απορριμμένες σε μένα, που ατάραχος πάντα χτίζω, γκρεμίζω πύργους στην Ισπανία. Ησυχάστε. Πρωί καθώς έβγαινα από το σπίτι μου, είδα το αντιλτήριο του θανάτου μου. Τον αγαπημένο μας φίλο έγραφε, ώστε λοιπόν δεν είχα συγγενείς. Πήρα γρήγορα ένα ταξί και ανέβηκα στην Κηφισιά. Σ' όλο το δρόμο υπήρχαν τεράστια πανό που γράφαν «Πέσαν τα φράγματα, πέσαν τα φράγματα». Στην Κηφισιά είχα ραντεβού με τον διάβολο. Καθόταν σε ένα καφενείο και με μια μαύρη βούρτσα βούτιζε τα ρούχα του. Άσπρα ωραία καράβια όπως μου άρεσαν πολύ. Γεμάτο το λιμάνι του Πειραιά από μεγάλα άσπρα καράβια, σαν κι αυτό που μνημονεύω στο τελευταίο ποίημα μου, τα εκτοπλάσματα. Ναι, όλα τα έξοδά μου πληρωμένα και για όποιον τόπο κι αν πάω πληρωμένα, γελάω. Να πάω και να χαθώ μια για πάντα, κόκκινε σκυλοκέφαλε καπετάνιε, να χαθώ μια για πάντα.